Το χάος, το απίθμενο, η γεννητική καταστροφική άβυσσος, ο θύλακας της θανατηφόρας μήτρας, η ανάποδη κάθε καλής όψης και κάθε ανάποδης. Με τις εκφράσεις αυτές δεν υπονοώ ένα υπόλοιμα άγνωστου ή μη γνωρίσιμου, ούτε ακόμη περισσότερο αυτό που ονόμασαν υπερβατικότητα. Ο χωρισμός της υπερβατικότητας και της εμένειας είναι τεχνητή κατασκευή, της οποίας ο λόγος ύπαρξης είναι να επιτρέψει αυτή την ίδια τη συγκάλυψη. Υποτιθέμενη υπερβατικότητα, το χάος, η άβυσσος, το απίθμενο, εισβάλλει συνεχώς στην υποτιθέμενη εμένεια, το δεδομένο, το οικείο, το φαινομενικά εξημερωμένο. Δίχως αυτή τη συνεχή εισβολή, απλούστατα δεν θα υπήρχε εμένεια. Εισβολή που εκδηλώνεται τόσο με την ανάδυση του απερίστρατου καινούριου, της ριζικής εταιρότητας, δίχως την οποία αυτό που είναι δεν θα ήταν παρά απολύτως αδιαφοροποιητό ταυτό, δηλαδή τίποτε, όσο και με την καταστροφή, τη μηδένιση, τον θάνατο. Ο θάνατος είναι θάνατος των μορφών, των φιγουρών, των ουσιών, όχι απλώς των συγκεκριμένων παραδειγμάτων τους, δίχως τον οποίο και πάλι αυτό που είναι δεν θα ήταν παρά επανάληψη μέσα στην απροσδιόριστη παράταση ή μέσα στην απλή κυκλικότητα, αιώνια επιστροφή. Αναμφίβολα, η ανθρωπότητα από την πρώτη μέρα της έχει τη σκοτεινή εμπειρία αυτής της αβύσσου. Αναμφίβολα, αυτή η εμπειρία σημαδεύει και σφραγίζει την έξοδο της ανθρωπότητας από την απλή ζωικότητα. Ο άνθρωπος είναι ένα ζώο ασυνείδητα φιλοσοφικό που έθεσε στον εαυτό του τα ερωτήματα της φιλοσοφίας πολύ πριν υπάρξει φιλοσοφία ως ρητός στοχασμός. Και είναι ένα ζώο ποιητικό που έδωσε μέσα στο φαντασιακό την απάντηση στα ερωτήματα αυτά. Γέννηση, θάνατος, όνειρο, πόθος, τύχη, απεριόριστος πολλαπλασιασμός των όντων, ταυτότητα και τερότητα των υποκειμένων, απεραντοσύνη του χώρου, επιστροφή των εποχών και αναντιστρεπτότητα του χρόνου. Υπό μία έννοια πράγματα που έχουν ονομαστεί, κατανομαστεί, συλληφθεί από πάντα έως και δια της γλώσσας. Υπό μία άλλη έννοια πράγματα πάντοτε επίσης νέα, επίσης άλλα, επίσης πέραν. Η ανθρωπότητα δεν μπορεί να εκλειστεί μέσα στην πραγματική της ύπαρξη. Αυτό σημαίνει ότι έχει την εμπειρία της αβύσσου ή ότι η άβυσσος επιβάλλεται σε αυτήν. Παράλληλα έχει παραμείνει μέχρι τώρα ανίκανη να δεχτεί απλώς αυτή την εμπειρία. Τούτο μπορεί να μοιάζει παράδοξο, είναι όμως προφανές όταν το σκεφτούμε. Ήδη από την αρχή και πάντοτε η θρησκεία απαντά στην ανικανότητα των ανθρωπίνων όντων να δεχτούν αυτό που άσχημα ονομάστηκε υπερβατικότητα. Δηλαδή να δεχτούν το χάος και να το δεχτούν ως χάος, να αντιμετωπίσουν όρθιοι την άβυσσο. Η άβυσσος, συγχρόνως ένιγμα, όριο, ανάποδη, αρχή, θάνατος, πηγή, πλεόνασμα αυτού που είναι σε σχέση με αυτό που είναι πάντα εδώ και πάντα αλλού, παντού και πουθενά, ο μη τόπος μέσα στον οποίο αποτέμνεται κάθε τόπος. Ποια είναι η αρχή, η αιτία, το θεμέλιο της θέσμησης, δηλαδή της κοινωνίας? Ποιο είναι το γιατί της, ο λόγος ύπαρξής της?
Όσο λοιπόν το άτομο δεν μπορεί γενικά να αναγνωρίσει την Άβυσσο που είναι από μόνο του, τόσο και η κοινωνία δεν μπορεί και δεν μπόρεσε μέχρι σήμερα να αναγνωρίσει τον εαυτό της ως μήτρα και ως Άβυσσο.